Γεια σας, τι μου κάνετε, έχουμε έναν αιώνα να τα πούμε. Έχω ξεχάσει πως κάνω βίντεο με τη φάτσα μου μπροστά. Αλλά ναι, εδώ είμαι, όχι δεν έχω σταματήσει. Το μικροφωνάκι ήταν να το βάλω στην μπλούζα, αλλά ναι, έτσι ακούγεται καλύτερα. Λοιπόν, μίνι εισαγωγή. Γιατί χάθηκα. Το βίντεο αυτό, όπως και τα υπόλοιπα της σειράς αυτής, που σας προτείνω ταινίες για Halloween, αλλά και γενικά horror, γιατί μας αρέσουν, θα έβγαινε προπέρσι. Γιατί δεν βγήκε. Λοιπόν, έτσι περιληπτικά, πέρασα μια περιπέτεια, είχαμε τεχνικά προβλήματα, τα οποία κράτησαν μήνες, και ξενέρωσα τη ζωή μου και κατάφερα τέλος πάντων του χρόνου να πάρω καινούργιο λάπτοπ, γιατί το προηγούμενο πέθανε, έφαγε τα ψωμιά του, 10 χρόνια και το είχα, επομένως, ναι, ήταν καιρός να πάρω ένα καινούργιο. Σώπησε. Παράλληλα κατάφερα να κάνω το χόμπι μου επάγγελμα, προσωρινό, έστω, τη ζωγραφική, όσοι δεν ξέρετε. Και ναι, κάνω πορτρέτα και άλλα τέτοια σε καμβά. Είχα στρεσαριστεί πολύ. Είχα ξενερώσει τη ζωή μου, γιατί το λάπτοπ, εκτός από το να δημιουργώ, είναι όλη μου η ζωή. Εκεί κάνω τα πάντα. Εκεί βλέπω τις ταινίες μου, εκεί παίζω τα παιχνίδια μου. Επομένως είμαι παιδί των υπολογιστών. Πλάς ότι είμαι γραφίστας. Επομένως, ναι, από τα 14 μου, 13 μου, πόσα, μπορεί και 12, όχι. Ναι, τα 12 μου τέλος πάντων είμαι στους υπολογιστές. Επομένως, ναι, όλη μου η ζωή είναι οι υπολογιστές. Είμαι παιδί του υπολογιστή. Και δεν κάνω χωρίς αυτό. Άσε με χωρίς τηλέφωνο. Χωρίς υπολογιστή μη με αφήσεις, θα πεθάνω. Τέλος πάντων, ναι, είχαμε αυτό το τεχνικά προβλήματα και παράλληλα δούλευα κιόλας. Επομένως χάθηκα, στρεσαρίστηκα και τι άλλο. Λέω συνέχεια, όπως είπα, ξέχασα πως είναι να μην μπροστά στην κάμερα και να μιλάω, οπότε το ξαναπιάνω την αρχή. Και βασικά είχα πολύ υλικό να σας δείξω προπέρσι, τον καιρό που έπρεπε, μέσα στο Halloween κιόλας. Είχα πολύ υλικό και αποφάσισε λίγες μέρες πριν το Halloween να μου τα χαλάσει όλα ο υπολογιστής. Επομένως, λογικό, ξενέρωσα τη ζωή μου. Σας χρωστάω βιντεάκια, το ξέρω, θα ανέβουν. Είτε μέσα στο Halloween, είτε και εκτός Halloween, γιατί αποφάσισα ότι θα τα κάνω και εκτός Halloween αυτά. Δεν χρειάζεται, whatever, ό,τι να ανέβει θα ανέβει όποτε να είναι. Και συνεχίζουμε. Τι άλλο. Κάτι άλλο ήθελα να πω και ξέχασα. Α, ναι. Και ότι ήμουν κοντά, είχα κάνει τη σκέψη στο να τα παρατήσω. Γιατί από τότε, ναι, που έχω να σας προτείνω ταινίες, μαζεύτηκαν πάρα πολλές. Οι πιο πολλές είναι horror, εννοείται, αλλά μαζεύτηκαν τόσες πολλές. Είχα φτάσει σε σημείο να έχω φρίξει και να είμαι σε φάση παρατάω τη σειρά, δεν ξανακάνω ταινίες, δεν ξαναπροτείνω, και ό,τι είναι σκέφτηκα να βάλω όλη τη λίστα με τη μία και να την πετάξω μέσα στο group ή σε ένα βίντεο εδώ, αλλά θα ήταν πολύ φτηνό, πολύ... Ναι, τέλος πάντων δεν μ' άρεσε, γιατί μ' αρέσει να σας κάνω βιντεάκια και να σας τα λέω εδώ, γιατί μ' αρέσει να λέω και 2-3 λόγια για την ταινία. Να μην τα πετάξω έτσι στη μούρη σας και να σας πω ψάχτε όποια θέλετε. Επομένως αποφάσισα, έχω και ένα OCD να ταΐσω. Δηλαδή άμα παρατήσω ένα βίντεο θα τα παρατήσω όλα. Ναι. Αν παρατούσα τη σειρά με τις ταινίες δεν θα ξανά έκανα. Τελείωσε. Δεν θα έλεγα, ας πούμε, δηλαδή είχα σκεφτεί όλες αυτές τις ταινίες που μάζεψα, κάτσετε να δείτε πόσες είναι. Είναι τόσες. Αυτές που είναι με το μαύρο, βλέπετε, είναι η horror μόνο. Λοιπόν, ναι, γιατί μιλάτε με γιωμένη. Δεν βλέπω κάτι άλλο εκτός από horror. Και ναι, έχει πήξει η λίστα. Θα τα παρατούσα όλα, γιατί είχα σκεφτεί όλη αυτή τη λίστα, το κατεβατό να το έγραφα μέσα στο group, να τις πετάξω εκεί, να φεύγουν όλες και ό,τι θέλετε ψάχτε. Αλλά δεν μπορώ ρε φίλε, γιατί άμα το έκανα αυτό, δεν θα ξαναβγάζα βίντεο. Θα τα παρατούσα. Εννοώ τη σειρά αυτή. Οπότε σκέφτηκα να μην περιμένω βασικά το Halloween για να βγάλω αυτή την κατηγορία βίντεο και να τη βγάζω τέλος πάντων όποτε θέλω. Όποτε γουστάρω, θα ανοίγω την κάμερα και θα σας προτείνω ταινίες. Εννοείται ότι θα είναι και για Halloween, αλλά και γενικά, γιατί τα horror
γενικά τα βλέπουμε σε όλη τη χρονιά. Δεν θεωρώ ότι πρέπει να είναι Halloween για να δεις horror, οπότε θα βγάζω αυτά τα βιντεάκια όποτε να είναι, όποτε μπορώ, αλλά ο τίτλος θα είναι αυτός. Σας προτείνω ταινίες για το Halloween, αλλά σίγουρα δεν είναι μόνο για Halloween, έχει πήξει. Δεν θα τις πω όλες σε αυτό το βίντεο, θα πω μάλλον καμιά 10-12 θα δω, θα πούμε μόνο horror σε αυτό, για να μικρύνει η λίστα. Τρέμω μόνο που τη βλέπω. Φαντάσου. Πάρτε χαρτί και μολύβι και ξεκινάμε. Sorry για την εισαγωγή, βγήκε λίγο μεγάλη τώρα που τη βλέπω, αλλά ένιωθα ότι έπρεπε να το πω. Ξεκινάμε με την πρώτη ταινία, η οποία είναι αρκετά καλή κατά την άποψή μου, το The Cleansing Hour του 2019, και πάει ως εξής. Δύο νεαροί κάνουν μία web εκπομπή καταγράφοντας απευθείας και ζωντανά υποτιθέμενους εξορκισμούς. Κανείς από τους δύο όμως δεν φαντάστηκε ποτέ ότι κάποια μέρα θα βρισκόντουσαν μάρτυρες ενός πραγματικού εξορκισμού, όπου το θύμα θα ήταν η κοπέλα ενός από τους δύο. Ένας άνισος αγώνας και τρομερές σκηνές θα ξεκινήσουν, και όλα αυτά σε μια ζωντανή μετάδοση μπροστά σε εκατομμύρια ανθρώπους. Θυμάμαι ότι μ' άρεσε αυτή. Εν τω μεταξύ, είναι κάποιες ταινίες οι οποίες, επειδή τις έχω δει από προπέρσι προφανώς και τις μάζευα, δεν θυμάμαι πάρα πολλές έτσι λεπτομέρειες, αλλά όχι σε όλες, ναι, αλλά θυμάμαι ότι μ' άρεσε αυτή, ήταν ωραία ταινία για να τη δείτε. Επόμενη στη σειρά, επίσης πολύ καλή, είναι το Z, 2019, και πάει ως εξής. Όταν ο 8χρονος γιος της Beth και του Kevin, ο Joshua, επινοεί έναν φανταστικό φίλο, τον Z, στην αρχή το βρίσκουν χαριτωμένο. Όμως, σύντομα συνειδητοποιούν πόσο λάθος κάνουν. Ο Z ασκεί τρομερή επιρροή πάνω στον Joshua και ο αθώος γιος τους αλλάζει σταδιακά και γίνεται κάποιος που δυσκολεύονται πλέον να αναγνωρίσουν. Επίσης πολύ καλή ταινία, να τη δείτε. Είναι λίγο, πώς θα το πω, ένα λεπτάκι, είναι στυλ, πώς θα το πω τώρα, του Babadook. Εντάξει, όχι τέτοιο χάλι όμως που δεν δείχνει τίποτα. Αλλά θυμάμαι ήταν ωραίο, ναι. Ήταν αρκετά καλή. Μέτρια προς αρκετά καλή θα έλεγα. Να τη δείτε. Ενώ ατμοσφαιρικά είναι έτσι λίγο, θυμίζει λίγο στυλ σαν του Babadook και τέτοια. Επόμενη είναι το Antlers του 2021. Θυμάμαι ότι μου ψιλοάρεσε. Δεν θυμάμαι πολλές λεπτομέρειες, αλλά πάει ως εξής. Σε μια μικρή πόλη του Όρεγκον, μια δασκάλα και ο αδερφός της, ο τοπικός σερίφης, ανακαλύπτουν πως ένας νεαρός μαθητής κρύβει ένα επικίνδυνο μυστικό με τρομακτικές συνέπειες. Ένα λεπτό να δω λίγα screenshot, να μου έρθει κάνα flashback, γιατί δεν θυμάμαι. Νομίζω ψιλοθυμήθηκα, αλλά δεν μου έρχεται τώρα να το πω με δικά μου λόγια. Ήτανε μέτρια ταινία, αλλά ναι, ήτανε καλούτσικη. Επόμενη τώρα, θα την πω με δικά μου λόγια, είναι το Skinamarink 2022, η οποία ταινία δεν άρεσε σε αρκετούς, αλλά αυτή η ταινία είναι ταινία ρε φίλοι για ψαγμένους, που δεν είμαι ψαγμένη. Την είδα και εγώ στην αρχή και είπα τι είδα τώρα, ποιο ήταν το νόημα, και μετά την έκανα ένα Google search τέλος πάντων και μπήκα στο Explain, είναι από αυτές τις ταινίες, και εφόσον είδα το Explained και κατάλαβα περί τίνος πρόκειται, μου άρεσε. Λοιπόν, είναι ταινία όχι για πολλούς, είναι για συγκεκριμένα άτομα, γι' αυτό και δεν άρεσε σε πολλούς. Καταρχήν δεν έχει σενάριο. Είναι μια πειραματική ταινία, η οποία σκοπό είχε στην ουσία ρε φίλε να σου δημιουργήσει αυτό τον φόβο του σκοταδιού, τον φόβο του αγνώστου που νιώσαμε όλοι μας σαν μικρά παιδιά. Πώς είναι ρε παιδί μου, θυμάστε όταν ήμασταν μικρά παιδιά και θέλαμε να πάμε τουαλέτα, για παράδειγμα, που φοβόμασταν να περάσουμε το διάδρομο, γιατί φοβόμασταν να περάσουμε το διάδρομο να πάμε τουαλέτα, που ήταν δίπλα ας πούμε, γιατί βλέπαμε το απόλυτο σκοτάδι και φοβόμασταν ότι κάτι θα πεταχτεί από το σκοτάδι. Είχαμε αυτό τον φόβο του αγνώστου. Και στην ουσία αυτό θέλει να σου
μεταδώσει η ταινία. Τον φόβο για το άγνωστο, το ότι σε βάζει μέσα στο απόλυτο σκοτάδι, γίνονται διάφορα εκεί μέσα, ακούς μόνο και βασικά σε βάζει να φανταστείς. Να φανταστείς τι γίνεται, τι μπορεί να γίνεται εκεί μέσα. Σε βάζει να θυμηθείς, να νιώσεις βασικά αυτό τον αρχαίγωνο φόβο για το άγνωστο, το ότι είναι ένα μαύρο σκοτάδι και νομίζεις ότι κάτι θα πεταχτεί από εκεί και θα σε τρομάξει. Ενώ δεν υπάρχει τίποτα στην ουσία και δεν υπάρχει λόγος να φοβάσαι. Αλλά σου μεταδίδει αυτή την ανατριχύλα που είχαμε ως παιδιά, που φοβόμασταν το σκοτεινό διάδρομο και φοβόμασταν ότι θα πεταχτεί κάποιο τέρας τέλος πάντων να μας αρπάξει. Αυτό θέλει να σου μεταδώσει η ταινία αυτή και το καταφέρνει. Κατά τη γνώμη μου, σε πολλές φάσεις ήμουν σε φάση τι βλέπω τώρα και φοβόμουν ότι ανά πάσα στιγμή θα πεταχτεί κάτι. Δεν θέλω να κάνω spoil, αλλά ναι, δεν βλέπεις τι γίνεται, αλλά σε βάζει να φανταστείς σαν μικρό παιδί, να θυμηθείς ότι όταν φοβόσουν το άγνωστο, το σκοτάδι, ναι, σε έβαζε τέλος πάντων να φανταστείς τι μπορεί να γίνεται εκεί μέσα. Δηλαδή κάνεις εσύ το σενάριο. Αυτό. Και πιστεύω ότι σου μεταδίδει αυτή την ανατριχύλα. Το φόβο του αγνώστου, το φόβο του σκοταδιού. Ότι κάτι θα πεταχτεί από εκεί μέσα και θα σε αρπάξει. Αυτό. Είναι μια πειραματική ταινία. Δεν έχει σενάριο. Βλέπεις απλά το απόλυτο κενό και ακούς απλά ομιλίες των παιδιών και σε βάζει να φανταστείς τις ομιλίες και μόνο τους ήχους που γίνονται εκεί μέσα. Σε βάζει να φανταστείς τι μπορεί να γίνεται. Σε βάζει σε σκέψεις, σε βάζει αυτό, να δημιουργήσεις εσύ την εικόνα του τι παίζει μέσα σε εκείνο το σπίτι. Ναι, μ' άρεσε, αλλά όπως είπα δεν είναι ταινία για όλους. Μ' άρεσε το όλο σκεπτικό, ναι. Ήταν κάτι το οποίο δεν το έχω ξαναδεί. Αυτό, για μένα ήταν κάτι πρωτότυπο. Για μένα βασικά άξιζε μετά το Explained. Αν δεν διάβαζα το Explain θα έμενα στη φάση τι ήταν αυτό που είδα μόλις τώρα. Αλλά ναι, μετά το Explain την εκτίμησα και μ' άρεσε. Επόμενη στη σειρά είναι ένα λεπτάκι, Summer of 84, 2018, καλοκαίρι του 84. Δεν θυμάμαι πολλές λεπτομέρειες, αλλά είναι αρκετά καλή ταινία, να τη δείτε. Και είναι ωραία φάση αυτή για το Halloween, έτσι, και ατμοσφαιρικά από ό,τι θυμάμαι δεν είχε να κάνει κατά βάση με το Halloween, αλλά ατμοσφαιρικά θυμίζει έτσι παγιά ταινία, τύπου με παιδιά, με έφηβους και τέτοια. Είναι ωραία για το Halloween, ταιριάζει πιστεύω. Και πάει ως εξής. Οι δεσμοί φιλίας, το τέλος της αθωότητας και η σεξουαλική αφύπνιση μοιάζουν να βρίσκονται και εδώ στο επίκεντρο μιας ιστορίας που ακολουθεί μια παρέα αγοριών το καλοκαίρι του 1984, καθώς περνούν βαριεστημένα τις διακοπές τους στη μικρή επαρχιακή τους πόλη. Η εμφάνιση ενός serial killer που τρομοκρατεί την περιοχή θα τους παρακινήσει να κάνουν τη δική τους έρευνα. Όταν το ένα από τα αγόρια υποψιάζεται ότι υπεύθυνος για τις δολοφονίες είναι ο αστυνομικός της διπλανής πόρτας. Ναι, δράμα, τρόμο, μυστηρίου, thriller κλπ. Και sci-fi. Οκ. Ναι, δεν θυμάμαι πάρα πολλές λεπτομέρειες, αλλά θυμάμαι ότι ήταν αρκετά καλή ταινία, λίγο πιο πάνω του μετρίου και ναι, να τη δείτε. Η επόμενη στη σειρά που μ' άρεσε και ήταν και Halloween themed είναι το 31, 2016. 31 λέγεται η ταινία, τρόμου thriller και είναι του Rob Zombie και πάει ως εξής. 5 εργαζόμενοι σε ένα καρναβάλι έχουν απαχθεί και κρατούνται ως όμηροι σε ένα εγκαταλειμμένο στρατόπεδο κολαστήριο, παύλα κολαστήριο, όπου αναγκάζονται να συμμετάσχουν σε ένα βίαιο παιχνίδι, στόχος του οποίου είναι να επιβιώσουν 12 ώρες από μια συμμορία σαδιστικών κλόουν. Λοιπόν, νομίζω, ναι, Halloween themed. Δεν το θυμάμαι τώρα, όχι. Βασικά η ατμόσφαιρα νομίζω ήταν παραπάνω Halloween themed. Σαν ατμόσφαιρα για Halloween, σαν vibe ξέρω εγώ, είναι ό,τι πρέπει συγκεκριμένη ταινία. Και ναι, όσους σας αρέσουν τα τρόμου τα οποία είναι slasher και τέτοια, αηδιαστικά, με έντερα και τέτοια μέσα, με φαγοπότη κανίβαλο ας πούμε, κάτι τέτοιο, νομίζω έχει και τέτοια μέσα, είναι Rob Zombie. Τι μπορεί να πάει στραβά.
Ήταν έτσι, ήταν λίγο αηδιαστική νομίζω σε κάποια σημεία. Ναι, θυμάμαι μία φάση στην οποία νομίζω έτρωγαν άνθρωπο. Είναι, αν θυμάμαι καλά, ήταν μέτρια ταινία, αλλά θα της έβαζε και κάτι της παραπάνω, γιατί μου αρέσουν αυτά έτσι τα καμένα. Γενικά σαν ατμόσφαιρα είναι ό,τι πρέπει. Ό,τι πρέπει για Halloween. Να τη δείτε οπωσδήποτε. Ειδικά αν σας αρέσουν τέτοια splatter και έντερα και τέτοια. Δείτε την. Δείτε την. Επόμενο στη λίστα είναι το Scream 6 του 2023. Εντάξει, δεν χρειάζεται να πω πολλά για το Scream. Όλοι ξέρουμε πώς πάνε. Μπλα μπλα μπλα, τα ίδια και τα ίδια. Θυμάμαι ότι μ' άρεσε. Ήτανε καλούτσικο. Νομίζω μέτριο. Εντάξει. Αρκετά καλό. Όλοι ξέρουμε πώς πάνε τα Scream. Δεν χρειάζεται να πω περισσότερα. Επόμενη είναι το The Lazarus Effect του 2015 και πάει ως εξής. Μία ομάδα επιστημόνων πειραματίζονται στο πώς μπορεί να επαναφέρει νεκρούς οργανισμούς ξανά στη ζωή. Όταν μία εκ της ομάδας πεθαίνει ξαφνικά, ο συνάδελφος και ερωτικός της σύντροφος βάζει τον Wild στο τραπέζι και πειραματίζεται πάνω της. Η ίδια ζωντανεύει, αλλά διαφορετική από πριν. Αυτό το θυμάμαι και ήταν μέτρια προς αρκετά καλή ταινία. Να τη δείτε, ναι, είναι ωραία ταινία. Επόμενη στη σειρά, ταινιάρα, The Silence of the Lambs, 1991. Η σιωπή των αμνών. Έχει να κάνει ναι με τον Hannibal Lecter που ξέρουμε όλοι, αν όχι οι περισσότεροι στον κόσμο. Ταινιάρα, για αυτούς που δεν ξέρουν, είναι ένας ψυχοπαθής γνωστός ως Buffalo Bill απάγει και δολοφονεί νεαρές γυναίκες. Όταν απαγάγει την κόρη ενός γερουσιαστή, το FBI στέλνει μια νεαρή πράκτορα, την Clarice Starling, να ανακρίνει τον ιδιοφυή ψυχίατρο Dr. Hannibal Lecter, ο οποίος βρίσκεται στη φυλακή για δολοφονίες όντας και ο ίδιος ψυχασθενής με κανιβαλιστικές τάσεις, που όμως είναι ο μόνος που μπορεί να σκιαγραφίσει το προφίλ του Buffalo Bill. Ο μόνος τρόπος να δώσει τη βοήθεια του στη νεαρή Clarice είναι να δεχτεί η νεαρή πράκτορας μια ψυχανάλυση από τον Lecter για το δικό της άτομο. Έτσι, στην προσπάθειά της να βρει το δολοφόνο, έρχεται πρόσωπο με πρόσωπο με τις δικές της φοβίες που τη συνοδεύουν σε όλη της τη ζωή. Ταινιάρα, πάρα πολύ καλή. Δείτε την. Άλλη στη σειρά είναι το Smile του 2022 και το Smile 2, το οποίο βγήκε πέρσι αν δεν κάνω λάθος. Ναι, είναι μια ταινία, βασικά είναι ψυχολογική ταινία. Τα οποία δεν μου αρέσουν και τόσο. Θέλω να βλέπω κάτι, ναι, να υπάρχει κάτι τέλος πάντων. Είναι παραπάνω ψυχολογικό τρόμο, το οποίο έχει να κάνει νομίζω με κάτι πολύ σοκαριστικό. Να σας πω, προσωπικά μ' άρεσε λίγο περισσότερο το 2, το δεύτερο μέρος. Προσωπικά είχε παραπάνω δράση, παραπάνω action, παραπάνω να δεις πράγματα ας πούμε και να τρομάξεις, παραπάνω... Δεν ξέρω, είχε κάτι παραπάνω το δεύτερο, για μένα. Το πρώτο ναι, όταν το είδα ήμουν σε φάση ok, τι είδα μόλις τώρα, είχε 1-2 jump scares και ok, εντάξει. Εκτός από την τελευταία σκηνή, η οποία ήταν... Η τελευταία σκηνή ναι, προς το τέλος, η οποία ήταν έτσι μακάβρια και μου άρεσε πάρα πολύ ο τρόπος που το σχεδίασαν. Είναι το στυλ μου. Στην ουσία έχει να κάνει με έναν δαίμονα, ο οποίος στρέφεται από τις... πώς θα το πω... όχι από τις τύψεις, όχι, περίμενε. Τρέφεται από το σοκ βασικά, από το πόσο σκατάει ψυχολογικά. Τρέφεται από αυτό, από τη μιζέρια, βασικά από το σοκ. Με τι έχει να κάνει. Αυτός ο δαίμονας, για να μεταφερθεί, για να μπει μέσα σου, πρέπει μπροστά στα μάτια σου κάποιος να... πώς το πω... Ρε παιδί μου, αυτός ο δαίμονας, για να μπει σε ένα σώμα, πρέπει αυτός που είναι δαιμονισμένος από αυτό το δαίμονα βασικά, για να μεταπηδήσει π.χ. στο δικό σου σώμα, πρέπει εσύ να τον δεις να bye την ίδια του τη ζωή. Καταλάβατε. Δεν θέλω να το πω στο YouTube, μπας και ναι. Είμαι εγώ ρε παιδί μου και είμαι δαιμονισμένη, οκ. Ένα λεπτό. Ναι, είμαι εγώ και είμαι δαιμονισμένη τώρα, οκ. Λοιπόν, εσύ, εγώ βασικά, βγάζω φτεράκια μπροστά σου.
Εντάξει, και πάω πάνω. Εσύ με βλέπεις την ώρα που βγάζω φτεράκια και σοκάρεσαι. Είσαι κάπως, παθαίνεις ένα σοκ, ένα τρομερό σοκ και ο δαίμονας κατευθείαν μπαίνει μέσα σου. Έτσι, στην πορεία ξεκινάει να σε τρώει από μέσα αυτός ο δαίμονας και να σου δείχνει το πραγματικό του πρόσωπο. Βλέπεις ανθρώπους να χαμογελάνε, να τρελαίνονται, μπλα μπλα μπλα, δεν υπάρχουν, σε κανένα δαίμονας να τα βλέπεις, έτσι ώστε να σε πηγαίνει σε σημείο απελπισίας, όπου να αναγκάζεσαι να βγάζεις φτεράκια. Αλλά σε αναγκάζει να βγάλεις φτεράκια, εντάξει, μπροστά από κάποιον άλλο, έτσι ώστε να μεταπηδήσει σε αυτόν. Νομίζω σωστά το είπα. Προσπάθησα να το πω με δικά μου λόγια, κάπου το χάνω, αλλά καταλάβατε πώς πάει. Ναι, και για μένα μου άρεσε περισσότερο η δεύτερη ταινία, γιατί έδειχνε παραπάνω πράγματα μέσα, ρε φίλε. Η πρώτη, εντάξει, δεν είχε και τίποτα. Εκτός από την τελευταία σκηνή. Και πάμε και στην τελευταία ταινία. Έχω πει 11, θα πω ακόμα μία και το κλείνω εδώ, αυτό το βίντεο. Και οι υπόλοιπες στα επόμενα. Και κλείνουμε με το La Abuela του 2021, αλλιώς The Grandmother. Ήτανε πολύ καλή ταινία η συγκεκριμένη, αρκετά καλή. Και έχει να κάνει, είμαστε στη Μαδρίτη, όπου ένα μοντέλο πηγαίνει να δει τη γιαγιά της, η οποία έπαθε εγκεφαλικό επεισόδιο. Καθώς περνούν οι μέρες, αυτή η επίσκεψη θα μετατραπεί σε έναν σκοτεινό εφιάλτη που σίγουρα δεν περίμενε πώς θα συναντήσει. Λοιπόν, μ' άρεσε αυτή η ταινία και θυμάμαι ότι μου θύμισε πάρα πολύ, όσοι έχετε δει το The Skeleton Key, είναι κάτι παρόμοιο. Θυμίζει και λίγο η υπόθεση, θυμίζει το The Skeleton Key, αλλά και ατμοσφαιρικά του θυμίζει έτσι λίγο. Μ' άρεσε σαν ταινία. Ήτανε πολύ καλή. Και κλείνουμε εδώ αυτό το βιντεάκι. Οι επόμενες θα αναφερθούν σε επόμενο βίντεο, επόμενες 12, νομίζω θα κάνω 12, δεν ξέρω, θα δω. Ελπίζω να σας άρεσε. Όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, στην τεράστια εισαγωγή, τέλος πάντων, σας χρωστάω και άλλα βίντεο, τα οποία έρχονται σύντομα. Έχω, ναι, που τράβηξα και Halloween αγορές και Halloween, έρχεται ένα υπεργαμάτο Halloween vlog που έχω πάει και χριστουγεννιάτικο. Ναι, και γενικά έχω πολλές ιδέες, έχω ήδη τραβήξει τα βίντεο, απλά πρέπει να βρω χρόνο να τα επεξεργαστώ, να βρω την όρεξη, την όθηση, ρε παιδί μου, ναι, επειδή κάνω και άλλα πράγματα μες τη μέρα. Είπαμε, έχω και ένα OCD ή όλα ή τίποτα και προσπαθώ, και επειδή είμαι και αγχώδης τύπος και προσπαθώ όλα να τα φέρω εις πέρας, αλλά πρέπει να το νιώθω κιόλας, δηλαδή να ξυπνήσω και να πω σήμερα θα κάνω αυτό και να το κάνω, αλλά παίζουν πολλά ρόλο και η διάθεση, η ψυχολογική, η κατάσταση, η φάση μου κλπ. Τέλος πάντων, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, έστω και αργοπορημένο, έστω και αν δεν είναι Halloween, whatever. Επίσης, κάτι ακόμα που ξέχασα να αναφέρω. Κάτω στην περιγραφή αυτού του βίντεο και σε κάθε άλλο βίντεο υπάρχει link για την ομάδα μου στο Facebook, όπου μοιραζόμαστε τις δικές μας τρομακτικές ιστορίες και όνειρα. Και ταινίες μοιραζόμαστε και ό,τι άλλο, οτιδήποτε βασικά είναι μέσα στην κατηγορία του τρόμου, το μοιραζόμαστε εκεί. Όσοι γουστάρετε, κοπιάστε και στην ομάδα μου στο Facebook, θα χαρώ πολύ. Μην ξεχάσετε, όσοι είστε καινούργοι, να εγγραφείτε, να κάνετε like στο βίντεο, να σχολιάσετε ό,τι θέλετε, να πατήσετε και το κουμπινάκι για τις ειδοποιήσεις και εμείς θα το πούμε στο επόμενο βίντεο, όποτε και αν είναι αυτό. Να πω Happy Halloween, όχι, δεν ταιριάζει, όχι, άστο εδώ. Τα λέμε στο επόμενο. Thank you.